Κυρία Μακρύ, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο inzone.gr και στην εκπομπή Missions. Πώς είστε? Καλησπέρα, σας ευχαριστώ πολύ. Πρωτού ξεκινήσουμε την κανονική ροή της συνέντευξης, θα ήθελα να μου κάνετε ένα σύντομο σχόλιο για την δήλωση του κυρίου Φίλη που έχει ξεσηκώσει έντονες αντιδράσεις. Αυτό το οποίο θα έπρεπε να έχει ξεσηκώσει αντιδράσεις είναι οι θέσεις του κυρίου Φίλη για την παιδεία και οι πράξεις του ως Υπουργού, γιατί κατέχει ένα από τα σημαντικότερα υπουργεία της κυβέρνησης, αυτό της παιδείας, και οι μέχρι τώρα πράξεις του οι υπουργικές θυμίζουν πράγματα τα οποία δεν είναι και τόσο ευχάριστα για το μέλλον της παιδείας με έναν τέτοιον άνθρωπο στην ηγεσία ενός τέτοιου σοβαρού Υπουργείου. Σας θυμίζω το θέμα ότι το πιο πρόσφατο από αυτά είναι η πρόθεση της κυβέρνησης να θέσει και την πληρωμή των δημοσίων σχολείων. Οι δηλώσεις αυτές δεν είναι κάτι καινούριο, ούτε μας ενδιαφέρει η άποψη ενός Υπουργού, νομίζω, η ιστορική, καθώς δεν και γενικά από τις δηλώσεις του υποδηλώνει ότι δεν έχει ούτε καν στοιχειώδεις γνώσεις για να διαχωρίσει ότι η γενοκτονία είναι αναγνωρισμένη ακόμη και από τους ίδιους τους Τούρκους ιστορικούς που τις έχουν εκφράσει σε διάφορες πανεπιστημιακές έδρες μέσω εισηγήσεών τους και επίσης και σε τουρκικές εφημερίδες, αναγνωρίζοντας ότι πράγματι υπήρξε είδους γενοκτονίας στον Πόντο. Τώρα βέβαια το πεδίο δόξης λαμπρών για τους πολιτικούς απατεώνες και καιροσκόπους για να χρησιμοποιούν τέτοιες δηλώσεις. Είδα δηλαδή τη Νέα Δημοκρατία να δηλώνει ότι πρέπει να παραιτηθεί ο κύριος Φίλης. Αυτό αμέσως θα σας ρωτούσα αν συμμερίζεστε και εσείς την άποψη ότι πρέπει να φύγει από τη θέση του ο κύριος Φίλης. Εγώ συμμερίζομαι τις άποψεις ότι πρέπει να φύγει μια για πάντα από τη χώρα όλη η κυβέρνηση σύσσωμη, γιατί είναι επικίνδυνη για τη χώρα και για τους πολίτες. Καταρχήν είναι μια κυβέρνηση η οποία λειτουργεί καθ' υπόδειξη των δανειστών. Οι υπουργοί δεν έχουν καμία απολύτως υπόσταση παρά μόνο να πληρώνονται από τα χρήματα του Έλληνα πολίτη και τίποτα παραπάνω. Σήμερα αποκαλύφθηκε το σκάνδαλο όπου ο κύριος Μάρδας και ο κύριος Παρασκευόπουλος, επειδή ήταν εξοκοινοβουλευτικοί βουλευτές και δεν είναι από την επαρχία και διορίστηκαν στην ουσία υπουργοί της κυβέρνησης, έπρεπε να πληρώνουν από την τσέπη τους την διαμονή τους στην Αθήνα. Αυτά τα χρήματα τα πήραν όλα αναδρομικά, περνώντας κατάπτυστα μέσα σε άρθρο του πολυνομοσχεδίου την αναδρομική καταβολή όλων των χρημάτων για την πληρωμή της διαμονής. Κάτι που καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ προκλητικό την ώρα που οι ίδιοι υπουργοί μοίραζαν εκατομμύρια ομολογιακά δάνεια με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου στις τραπεζίτες και οι ίδιοι υπουργοί που έχουν την υπογραφή τους, ο κ. Μάρτας μάλιστα έχει την υπογραφή τους στους πληστηριασμούς. Όλοι τους έχουν βέβαια την υπογραφή τους ως υπουργοί στους πληστηριασμούς. Θέλω να πω λοιπόν ότι για να μην είμαστε υποκριτές, η μόνη προσπάθεια που έγινε για την αναγνώριση της γενοκτονίας των Ποντίων είναι μόνο από τη Ζωή Κωνσταντοπούλου ως πρόεδρο της Βουλής, που έχει ξεκινήσει όλες τις διαδικασίες αναγνώρισης. Μάλιστα είχε επισκεφτεί την Αρμενία και τον πρόεδρο της Βουλής της Αρμενίας και εκεί με ψήφισμά της η Βουλή της Αρμενίας αποφάσισε με ψήφισμα και είναι από τα πρώτα που αναγνώρισαν τη γενοκτονία. Είχε αποστείλει και με επιστολές της και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες προκειμένου να περάσουν ψηφίσματα και βέβαια μέσα από το Ελληνικό Κοινοβούλιο προκειμένου να περάσει τέτοια διαδικασία από τη Βουλή. Όμως ο κύριος Φίλης την εξόντωσε, γιατί σας θυμίζω τις δηλώσεις ότι είπε τελειώσαμε με αυτό, εννοώντας τους βουλευτές του όχι, και τελειώσαμε με αυτήν χαρακτηριστικά, δηλαδή τη Ζωή Κωνσταντοπούλου που εμπόδιζε προφανώς τα έργα τους. Να σας πω ότι όταν πέρασε το νομοσχέδιο για τον ρατσισμό, μόνο το ολοκαύτωμα των Εβραίων που σωστά και ορθά ποινικά, για όποιον προσβάλλει το ολοκαύτωμα των Εβραίων. Η Νέα Δημοκρατία το έφερε μαζί με τη Δημάρ και το Πασόκ, το ψήφισε ο ΣΥΡΙΖΑ και βέβαια εκεί ελάχιστοι βουλευτές, τότε θυμάμαι από την αντιπολίτευση που ήμουν ως βουλευτής, αρνήθηκα να ψηφίσω το συγκεκριμένο άρθρο, ζητώντας επιτακτικά από τη Νέα Δημοκρατία και την κυβέρνηση τότε του Σαμαρά
να βάλει και την γενοκτονία των ποντίων. Δεν το έκαναν ποτέ. Εάν δείτε, η προϋπόθεση είναι ότι ποινικό αδίκημα είναι η προσβολή γενοκτονίας αναγνωρισμένη ούτε από το Ελληνικό Κοινοβούλιο είτε από Διεθνές Δικαστήριο. Η γενοκτονία δεν είναι αναγνωρισμένη ούτε από το ένα ούτε από το άλλο. Άρα λοιπόν όλα αυτά είναι στην ουσία ψευδή επιχειρήματα κάποιων, οι οποίοι προφανώς προσπαθούν τώρα να πάρουν μια πολύ μεγάλη ομάδα ψηφοφόρων όπως είναι οι πόντιοι. Ωστόσο δεν πρόκειται να αναγνωρίσουν, ούτε θα αναγνωρίσουν οι άνθρωποι, γιατί εκτελούν τις πολιτικές του τουρκικού προξενείου. Δεν θα τολμούσαν οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι έχουν προκύψει σε εντολές πιστωτών και δανειστών και σε τοκογλύφους εκπιαστές της χώρας, σε καμία περίπτωση δεν θα άγγιζαν την Τουρκία, η οποία έχει προβλήματα, έχει αναφέρει ότι θα υπάρχουν προβλήματα έτσι και αναγνωριστεί η γενοκτονία. Εγώ είμαι εντάξει. Κυρία Μακρύ, αν ήθελα να βγάλω κάτι από αυτή την συνέντευξη, θα ήταν το πρόγραμμα της Λαϊκής Ενότητας, γιατί πιστεύω ότι και ο κόσμος δεν γνωρίζει τι είναι αυτό που αντιπροσωπεύει η Λαϊκή Ενότητα. Και η πρώτη ερώτηση που έχω να σας θέσω είναι αν ήταν συνειδητή η συμμετοχή σας στην Λαϊκή Ενότητα ή αν αυτό προέκυψε από την μεταβολή των θέσεων του ΣΥΡΙΖΑ. Καταρχήν, η Λαϊκή Ενότητα συστήθηκε ως κοινοβουλευτική ομάδα από 27 βουλευτές που αρνηθήκαμε να υπογράψουμε το Μνημόνιο 3, δηλαδή απεικιοκρατική σύμβαση εκχώρησης της λαϊκής κυριαρχίας και της εθνικής ανεξαρτησίας της πατρίδος μας. Έγινε μετά την ανακήρυξη των εκλογών, αλλά πριν από το κλείσιμο της Βουλής, στην ουσία, και έτσι αυτό το σχήμα που ήταν καθαρά κοινοβουλευτικό προσέφυγε στις εκλογές έχοντας μπροστά του ελάχιστο χρόνο. Και μάλιστα με όλο το σύστημα της διαπλοκής και των media απέναντι είχαμε αποκλειστεί από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και λιδωρούσαν από το πρωί μέχρι το βράδυ στελέχη της Λαϊκής Ενότητας. Εγώ προσωπικά αποκλείστηκα από όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης με εντολή του Μαξίμου. Η κυρία Κωνσταντοπούλου δεχόταν τις λιδωρίες. Ο περισσότερος κόσμος δεν αντιλήφθηκε γιατί έπαθε σοκ στις 14 Αυγούστου, ενώ ήταν μια τέτοια ημέρα και ο κόσμος περισσότερος ήταν σε διακοπές. Ανακηρύχθηκαν οι εκλογές, έπρεπε να γίνουν μέχρι τις 20 Σεπτεμβρίου, ο χρόνος ήταν ελάχιστος, ιδίως για ένα στην ουσία μη κόμμα που δεν είχε προλάβει να δημιουργηθεί και να προκύψει από δημοκρατικές διαδικασίες όπως οφείλεται να γίνεται σε αυτούς τους θεσμικούς φορείς όπως είναι τα κόμματα, χωρίς να έχει κανένα απολύτως μέσον, χωρίς να έχει απολύτως χωρικό. Γιατί δεν είναι και εύκολο ούτε να μπορέσεις να φτιάξεις ψηφοδέλτια και ιδίως με τέτοιο πόλεμο σε όλη την Ελλάδα για να κατέβεις τις εκλογές. Σε 3 μέρες μέσα έπρεπε να γίνουν ψηφοδέλτια. Αυτά όλα λοιπόν στη Λαϊκή Ενότητα συμμετείχα. Καθώς η βούλησή μου ήταν να ανεξαρτοποιηθώ, να σας πω την αλήθεια, από την πρώτη στιγμή που έφεραν το νομοσχέδιο για τα προαπαιτούμενα. Εκείνη τη βραδιά ήμουν αποφασισμένη να ανεξαρτοποιηθώ από την κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ. Φάνηκε και από την ομιλία σας. Ήμουν και σε ψυχολογική τέτοια κατάσταση, νιώθοντας την προδοσία πιο πολύ όχι τη δική μου, αλλά του λαού και της ελπίδας του λαού. Και όσον εγώ δεσμεύτηκα απέναντί του, δεσμευόμενη πάνω στο πρόγραμμα το κυβερνητικό του Ιανουαρίου του 2015, γιατί βάσει αυτού συνεργάστηκα, αφού δεν ανήκα στο κόμμα, ήμουν συνεργαζόμενη με το ΣΥΡΙΖΑ, στα ψηφοδέλτια του Ιανουαρίου του 2015, βασιζόμενα λοιπόν στο προεκλογικό πρόγραμμα όπως ορίζει το Σύνταγμα. Έτσι λοιπόν, συζητώντας με τον κύριο Λαφαζάνη, προτιμήθηκε να περιμένουμε, να καταψηφίσουμε και να δούμε τι ακριβώς προτίθεται η κυβέρνηση. Σε όλο αυτόν τον καιρό έγιναν προσπάθειες καλώντας τον κύριο Τσίπρα, έγινε συνάντηση της κυρίας Κωνσταντοπούλου με τον κύριο Τσίπρα, καλώντας τον να τον στηρίξουμε και να πάρει πίσω τα προαπαιτούμενα και την απόφασή του να υπογράψει αυτό το μνημόνιο. Γιατί η πορεία μετά είναι γνωστή. Κυρία Μακρύ, ήθελα να ρωτήσω αν το πρόγραμμα της Λαϊκής Ενότητας εσάς σας αντιπροσωπεύει. Ναι, αλλά με ρωτάτε, προσπαθώ να σας εξηγήσω ότι εδώ δεν υπήρχε ακόμη κόμμα και ότι πώς είναι δυνατόν να υπάρξει προεκλογικό πρόγραμμα. Προεκλογικό πρόγραμμα για να υπάρξει πρέπει να προκύψει μέσα από διαδικασίες κομματικές. Υπάρχει όμως μια ιδρυτική διακήρυξη, κάποιες συγκεκριμένες θέσεις. Άλλο ιδρυτική διακήρυξη και άλλο οι θέσεις δημιουργία σε 20 μέρες, να κατέβει σε ειδικό κόμμα, να μην υπάρχουν
κομματικά όργανα κλπ. Αυτά είναι αδιανόητα και δεν συμβαίνουν στις δημοκρατίες. Άρα, να αναθεωρήσω λίγο την ερώτηση. Αν μου επιτρέπετε όμως, εάν λοιπόν με ρωτάτε για το προεκλογικό πρόγραμμα της Λαϊκής Ενότητας, είναι οι θέσεις και οι προτάσεις των βουλευτών της Λαϊκής Ενότητας, των 27 βουλευτών που απέδειξαν από το 2012, τουλάχιστον που εγώ άρχισα την κοινοβουλευτική μου δραστηριότητα, μέσα από όλη αυτή την πορεία την κοινοβουλευτική, από τις κοινοβουλευτικές παρεμβάσεις, από τις θέσεις στα νομοσχέδια, από τις θέσεις μας και από τις πράξεις μας, δινόταν η λύση την οποία προσπαθήσαμε και την αναλύσαμε. Και η λύση είναι η διαγραφή του επαχθούς και πονίδους του χρέους, μιας που προκύπτει και από το πόρισμα αλήθειας για το χρέος, το οποίο ήταν πρωτοβουλία και μοναδική στην Ευρώπη από τη Ζωή Κωνσταντοπούλου ως Προέδρου της Βουλής και απέδειξε με οικονομικό τεκμηριωμένο τρόπο και με νομικό τρόπο ότι τα μνημόνια αυτά είναι αδιέξοδα, άνομα και ότι το χρέος αυτό δεν πρέπει να πληρωθεί από την Ελλάδα. Κυρία Μακρύ, μη φοβάστε, θα τα πείτε όλα. Έχω να σας θέσω και εγώ πολλά ερωτήματα. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι θεωρώ ότι η στάση της Λαϊκής Ενότητας ήταν αρκετά έντιμη, γιατί έμεινε πιστή στις ιδέες της. Ίσως το μόνο ανέντιμο ήταν ότι δεν ξεκαθάρισε από την αρχή τις θέσεις της, ανέντιμο εντός εισαγωγικών φυσικά. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω εγώ είναι ότι ο ελληνικός λαός δεν φάνηκε να εμπιστεύεται την Λαϊκή Ενότητα. Μας εξηγήσατε βέβαια πριν πού οφείλεται αυτό, αλλά μήπως οφείλεται και στην έλλειψη ολοκληρωμένου σχεδίου επιστροφής στη δραχμή? Καταρχήν, ποτέ δεν υπόθηκε ότι υπάρχει οργανωμένο σχέδιο επιστροφής σε καμία δραχμή. Δεν υπόθηκε από τα χείλη κανενός. Στο ερώτημα, μάλιστα, σε συνεντεύξεις που έδωσε η Ζωή Κωνσταντοπούλου, που λόγω της θεσμικής ιδιότητας να συμμετέχει σε μεγάλα κανάλια, ήταν ότι στο δίλημμα ευρώ ή δημοκρατία επιλέγει τη δημοκρατία. Στο δίλημμα δραχμή ή δημοκρατία επιλέγει τη δημοκρατία. Αυτό το κόμμα της δραχμής ήταν δημιούργημα των επιδοτούμενων μέσων μαζικής ενημέρωσης και αυτών κατευθυνόμενων από το Μαξίμου και από τα συμφέροντα. Είναι ξεκάθαρο. Καταρχήν, ποτέ εγώ σας είπα ότι το πρόγραμμά μας είναι οι θέσεις μας ως βουλευτές που πήραμε από το 2012. Είναι υποχρεωμένοι να είναι ενημερωμένοι, γιατί υπήρξαν οι επιτροπές και μάλιστα στην περίοδο όπου προείδρευσε η Ζωή Κωνσταντοπούλου ως πρόεδρος της Βουλής, όλες αυτές οι διαδικασίες για πρώτη φορά στην ιστορία την κοινοβουλευτική της Ελλάδος ήταν με απευθείας μεταδόσεις όλες τις συνεδριάσεις των επιτροπών, ακόμη και των θεσμών και διαφάνειας, και όλα τα πρακτικά ανιρτημένα στο διαδίκτυο, όπως και το πόρισμα του χρέους. Όλες οι συνεδριάσεις λοιπόν γίνονταν δημόσια και με διάβια, με απόλυτη διάβια, ακόμη και τα πορίσματα της Εξεταστικής Επιτροπής της Siemens του 2011 και όποια δουλειά έκανε η Επιτροπή και οι βουλευτές είχαν αναρτηθεί στον ελληνικό λαό, στους πολίτες, προκειμένου να ενημερώνονται. Οι πολίτες οφείλουν να ενημερώνονται από εκεί και να παρακολουθούν τη δράση των εκπροσώπων και όχι από τα κατευθυνόμενα μέσα μαζικής ενημέρωσης, από δημοσιογράφους που αποδεδειγμένα και από την Επιτροπή Αλήθειας για του Χρέους έκαναν σεμινάρια στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και εκτελούσαν συγκεκριμένα συμβόλαια προσπαθώντας να το χειραγωγήσουν και να τον πείσουν ότι το χρέος είναι βιώσιμο. Αυτοί οι δημοσιογράφοι λοιπόν με τα 700.000 ευρώ που εκτελούν συγκεκριμένες αποστολές χειραγώγησης του λαού δεν μπορεί να είναι οι πηγές ενημέρωσης έτσι, από αυτά τα κανάλια της δεμπλοκής του λαού. Ο λαός οφείλει να ενημερώνεται και να προσέχει τις πηγές της ενημέρωσης. Επομένως, τι είναι αυτό που προτείνει η λοιπόν, Λαϊκή το κόμμα Ενότητα? της Δραχμής ήταν κόμμα το οποίο ήταν δημιούργημα των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Δυστυχώς είναι τόσο ισχυρά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που η προπαγάνδα και η προβοκάτσια που παίχτηκε μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έπιασε τόπο και εγώ έβλεπα να παπαγαλίζουν και να αναπαράγουν πολλοί ψηφοφόροι όλα τα επιχειρήματα που είναι ανυπόστατα, καθώς αν ρωτήσεις τι ακριβώς είναι Brexit, δεν μπορεί να απαντήσει κανείς. Και καθώς τις επόμενες μέρες οι ίδιοι οι θεσμικοί εκπρόσωποι της Ευρώπης απέντησαν ότι ποτέ δεν υπήρξε και δεν τέθηκε δίλημμα ευρώ ή δραχμής, γιατί είναι αδύνατη η έξοδος από την Ευρωζώνη μιας χώρας,
Αυτό λοιπόν δεν το έπαιξε κανένα κανάλι. Που αποδεικνύει ότι ήταν όλα ψευδή και ότι ο κύριος Τσίπρας ακολούθησε τη μέθοδο του Σαμαρά. Εκβιάζοντας έναν λαό να περάσει το μνημόνιο και να το εφαρμόζει για να κυβερνάει. Επομένως, η Λαϊκή Ενότητα είπαμε ότι προτείνει διαγραφή του χρέους. Αυτό όμως θα γίνει στα πλαίσια της Ευρώπης. Φυσικά στα πλαίσια της Ευρώπης. Δεν θα χαρίσουμε κάτι στην Ευρώπη. Βέβαια, να σας πω ότι ανάμεσα στα διλήμματα του να βάλεις πρώτα τις υποχρεώσεις του λαού, θα βάλεις πρώτα τον λαό και μετά τις υποχρεώσεις. Και αυτό έχει υλοποιηθεί από άλλες χώρες που διέγραψαν το χρέος τους. Που είχαν τους πολιτικούς εκείνους ηγέτες που διέγραψαν το χρέος της χώρας τους. Η διαγραφή, πρέπει να σας πω, του χρέους είναι τεκμηριωμένη και από τον ΟΗΕ. Η έκθεση στο πόρισμα του χρέους έχει τεκμηριωθεί και αναγνωριστεί από τον ίδιο τον ΟΗΕ, γιατί την τεκμηρίωσε και την αναγνώρισε μετά από πρωτοβουλία της Προέδρου που μετέβη στις Ηνωμένες Πολιτείες και στην έδρα του ΟΗΕ και έτσι έχει πάρει και την έγκριση με επίσημο έγγραφο του ΟΗΕ. Άρα και η δυνατότητα και μετά από το τελευταίο ψήφισμα του ΟΗΕ για την ευχέρεια που έχει κάθε χώρα να μπορεί να διαγράφει το χρέος της μονομερός, ανοίγει πλέον, είναι μια νίκη προκειμένου η χώρα με αυτές ακριβώς τα νομικά πατήματα που δεν μπορούν να αμφισβητηθούν σε διεθνή δικαστήρια, να προβεί στη διαγραφή. Και πρέπει να σας πω και να σας ενημερώσω ότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση στη συνθήκη μέσα προβλέπει τη διαγραφή του χρέους και προβλέπει την καταγραφή του χρέους, πράξη που δεν έγιναν. Και μάλιστα τα βήματα αυτά για το τι έπρεπε να γίνει είχαν ήδη επισημανθεί από τους τεχνοκράτες που συμμετείχαν στην Επιτροπή Αλήθειας για του Χρέους, για το ποια βήματα έπρεπε να έχουν γίνει με αναστολή των πληρωμών προς τους δανειστές και με την ενεργοποίηση άρθρου της Συνθήκης της Ευρωζώνης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που λέει ότι θα καλούσαμε να καταγραφούν τα χρέη, τα δημόσια όλων των χωρών της Ευρώπης, προκειμένου να συμμετέχουν. Η συμμετοχή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου σε αυτή την τρόικα τη λεγόμενη δεν προβλέπεται, είναι παράνομη, δεν προβλέπεται από τα θεσμικά κείμενα. Έχουν παραβιάσει καταρχήν τα θεσμικά κείμενα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η χώρα μας είχε όλα τα όπλα προκειμένου να πολεμήσει και θεωρώ ως οικονομολόγος και ότι μέσα σε ένα χρόνο τουλάχιστον η χώρα θα είχε προχωρήσει με ανάπτυξη, χωρίς να πληρώνει στην ουσία με διαγραφή τουλάχιστον του 70%. Και λίγο αυτό που λέω, καθώς η Αργεντινή τουλάχιστον έχει προβεί σε 90% διαγραφής του κράτους. Κυρία Μακρύ, παρόλα αυτά, το καλοκαίρι είδαμε ότι έγινε μια διαπραγμάτευση και είδαμε την άλλη πλευρά να είναι αμετάκλητη, χωρίς να γνωρίζαμε πού θα οδηγούσε η όλη κατάσταση αν ο κύριος Τσίπρας όντως υιοθετούσε το όχι του ελληνικού λαού. Εσείς δηλαδή ισχυρίζεστε πως έχουμε τη δυνατότητα να πάμε και να απαιτήσουμε την διαγραφή του χρέους? Και αν βρούμε τείχος μπροστά μας. Εγώ είπα ότι είχαμε όλα τα νομικά. Εγώ είπα, καταρχήν δεν γνωρίζουμε ποιες είναι, το αν έγιναν όλα αυτά τα οποία επικαλεί ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Καθώς δεν ήμασταν παρόντες στη συγκεκριμένη διαπραγμάτευση και ο Πρωθυπουργός είχε αρνηθεί μαζί με να ενημερώνει την κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ και τους βουλευτές, που ήταν πολύ ουσιαστικό, και το ίδιο του το κόμμα. Ό,τι σε επίσημες δικές μας και μέσω του κ. Πετράκου, που ήταν ένας από τους 3 κοινοβουλευτικούς εκπροσώπους του ΣΥΡΙΖΑ, είχαμε ζητήσει και υπάρχουν τα έγγραφα με επίσημα email προς την κοινοβουλευτική ομάδα, την ενημέρωση των βουλευτών και της Επιτροπής Οικονομικών Υποθέσεων, προκειμένου να ενημερωθούμε για το πού ακριβώς βρίσκεται η διαπραγμάτευση. Υπήρχε και συζήτηση 3ωρη από την κυρία Κωνσταντοπούλου και επίσης και νήξεις και προσπάθειες των τεχνοκρατών της Επιτροπής Αλήθειας για του Χρέους, που δεν είναι κάποιοι άνθρωποι, όπως λέει ο κύριος Μάρδας, ασήμαντοι. Ασήμαντος είναι ο ίδιος. Ασήμαντοι δεν ήταν τα μέλη αυτά, καθώς αποτελούν τεχνοκράτες. Ο ένας δε είναι ο πρόεδρος της Τράπεζας της Κεντρικής του σημερινού, είναι ο Υπουργός Οικονομικών, ο οποίος διέγραψε το χρέος με εντολή του Ραφαέλ Κορέα, του πρόεδρου της. Κυρία Μακρύ, αν βρίσκαμε τείχος μπροστά μας. Είχαμε ένα μικρό τεχνικό πρόβλημα. Κυρία Μακρύ, να συνεχίσουμε τη συνέντευξη. Ναι. Λέγαμε, αν βρείτε τείχος από την άλλη πλευρά στην Ευρώπη. Τι θα πει αν βρούμε τείχος από την άλλη πλευρά στην Ευρώπη? Η Ευρώπη δεσμεύεται μέσω συνθήκων. Οι συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ξεκάθαρες και έχουν παραβιαστεί από τα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που οφείλουν να λειτουργούν ακολουθώντας τη συνθήκη της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Αυτό που έχει γίνει κατάφορα έχει παραβιαστεί. Δεν υπάρχουν τείχη. Τα τείχη τα έχουν μόνο υψώσει οι Γερμανοί και οι υπόλοιποι, οι οποίοι και οι Γάλλοι, προκειμένου να σωθούν οι τράπεζές τους. Καθώς όλη αυτή η ιστορία γίνεται προκειμένου να σωθούν οι γαλλικές και οι γερμανικές τράπεζες. Νομίζω ότι με την σύμπραξη και άλλων δυνάμεων που υπάρχουν σε όλη την Ευρώπη και τις φωνές που υπάρχουν και ακούγονται και μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο, η χώρα μας μπορεί να προχωρήσει διεκδικώντας τα αυτονόητα. Στην ουσία το σεβασμό απέναντι στις συνθήκες τις οποίες έχει υπογράψει, που οι συνθήκες στηρίζονται στη δημοκρατία και στην αλληλεγγύη των εθνών κρατών και μιλά για έθνη κράτη και για όχι για αποικίες. Όλα είναι παράνομα όσα έχουν περάσει. Οι λύσεις υπάρχουν. Το πρόβλημα είναι ότι βρίσκουν στο εσωτερικό της χώρας ανθρώπους οι οποίοι στρατεύονται μαζί τους. Και όλοι μαζί εναντίον της χώρας και των πολιτών. Όταν επάψουν αυτή τη χώρα και αποφασίσει ο λαός να κατεβάσει τους ανθρώπους από την κυβέρνηση, οι οποίοι στην ουσία λειτουργούν κατά τους, και όχι μόνο αλλά κατά των συμφερόντων τους και κατά των συμφερόντων της πατρίδος, αλλά στην ουσία τους εξαπατούν, τότε νομίζω ότι υπάρχουν λύσεις. Τα αδιέξοδα της δημοκρατίας δεν υπάρχουν, οι λύσεις είναι υπαρκτές. Εμείς θα πρέπει να σας πούμε ότι χθες ξεκινήσαμε στην Αθήνα την πρώτη ενημερωτική συνάντηση, ας το πούμε, στο Εγάλεο, όπου υπήρχε μία τοποθέτηση από τον κύριο Βατικιώτη, οικονομολόγο, μέλος της Επιτροπής Αλήθειας για το Χρέος, όπου εξήγησε το θέμα για το χρέος, και η κυρία Κωνσταντοπούλου που τοποθετήθηκε, και μετά έγινε μία διαλεκτική συζήτηση, όπου οι πολίτες έθεσαν τα ερωτήματά τους, αυτά ακριβώς που με ρωτάτε, για το ποια είναι η λύση, πώς θα είναι η λύση, αυτά δηλαδή που δεν προλάβαμε, γιατί δεν μας δόθηκε ούτε η ευκαιρία ούτε η δυνατότητα να αναπτύξουμε στις 20 μέρες των εκλογών, που οι εκλογές έγιναν καθ' υπόδειξη του κ. Σόιμπλε, προκειμένου να απαλλαγούν από τα βαρύδια και να ξεκαθαρίσουν τη Βουλή από αυτούς οι οποίοι αντιστέκονται και αντιστέκονταν. Βέβαια, νομίζουν ότι εκαθάρισαν τους αποστάτες. Οι αποστάτες συνεχίζουν να υπάρχουν. Είμαστε εδώ και είμαστε ζωντανοί και δυνατοί. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν οι πολίτες και να καταλάβουν, οι πολίτες λοιπόν δεν είναι υποχρεωμένοι να είναι ούτε τεχνοκράτες, ούτε να γνωρίζουν στοιχεία άσκησης νομισματικής πολιτικής, ούτε όλες αυτές τις ιστορίες, και να ακούω πολίτες οι οποίοι μιλούν για νομίσματα όταν δεν έχουν βασικές γνώσεις τραπεζικής θεωρίας και δεν ξέρουν τι θα πει νόμιμη κυκλοφορία του χρήματος, ούτε είναι υποχρεωμένοι να το γνωρίζουν. Οι πολίτες μέσω ενός κοινωνικού συμβολέου αναθέτουν στους πολιτικούς τη διακυβέρνηση της χώρας και απαιτούν, αφού προσφέρουν μέσω των φόρων ανταποδοτικά την υγεία, την παιδεία και την υλοποίηση του κοινωνικού συμβολέου, που έχει αυτή τη στιγμή παραβιαστεί. Και μάλιστα 5 χρόνια έχει παραβιαστεί, πρέπει να πω. Τα τελευταία 5 χρόνια κατάφορα. Αυτό πρέπει να τον ενδιαφέρει και αυτό πρέπει να τον ελέγχει. Το πώς θα ασκηθεί η πολιτική αυτή είναι αδιάφορη. Πρέπει λοιπόν οι πολίτες να ενδιαφέρονται μόνο για αυτά τα οποία δικαιούνται. Κυρία Μακρύ, λοιπόν, θέλετε τον επόμενο χρόνο να τον εκμεταλλευτούμε για να μας πείτε τις δικές σας ιδέες που λέτε ότι δεν είχατε χρόνο να εκθέσετε. Π.χ. να περάσουμε σε επιμέρους. Ναι, να σας πω όμως και να ολοκληρώσω ότι για να μπορέσει ο πολίτης που είναι ενημερωμένος δεν εξαπατάται από κανέναν. Έτσι λοιπόν ξεκινούμε με ηρεμία σε όλη την επικράτεια αυτές τις ενημερωτικές συναντήσεις που θα έχουμε σε διάφορες πόλεις της Ελλάδος, καλύπτοντας όλη την περιφέρεια, προκειμένου οι πολίτες που ενδιαφέρονται να έρθουν να ακούσουν την πολιτική λύση, να ακούσουν τι έχει γίνει και τι μπορεί πιο σημαντικό να γίνει, εκεί να θέσουν τους προβληματισμούς και τα ερωτήματά τους και να πάρουν τις απαντήσεις για να καταλάβουν ποια ακριβώς είναι η πρόταση. Θέλετε για παράδειγμα να μας πείτε μερικές ιδέες για το μεταναστευτικό? Για το μεταναστευτικό. Καταρχήν να πούμε ότι και το μεταναστευτικό τέθηκε από μια κυβέρνηση της αριστεράς, της υποτιθέμενης βέβαια αριστεράς, γιατί δεν έχει καμία σχέση με την αριστερά αυτή η κυβέρνηση, τέθηκε σε διαπραγμάτευση. Τα θέματα αυτά έχουν επιληθεί, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και του σεβασμού στην ανθρώπινη ζωή έχουν επιληθεί στην οικουμένη εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αυτά προφυλάσσονται μέσα από τους διεθνείς οργανισμούς και μέσα από το διεθνές δίκαιο, όταν ιδίως οι άνθρωποι διώκονται λόγω πολέμου, είναι πρόσφυγες πολέμου, οι οποίοι διώκονται αυτή τη στιγμή από τις πράξεις τις οποίες κάνουν αντίστοιχα Αμερικανοί και άλλες δυνάμεις προκειμένου να πουλούν όπλα στην πατρίδα τους και για άλλους λόγους συμφερόντων
που έχουν αναστατώσει όλες τις περιοχές και εξυπηρετώντας συγκεκριμένα τα συμφέροντά τους, τα συμφέροντα του καπιταλισμού στην ουσία, του ολοκληρωτισμού, και η Ευρώπη φάνηκε ανάξια με ανάξιους πολιτικούς για να αντιμετωπίζει όπως οφείλει αυτό το θέμα και προς όφελος των πολιτών της Ευρώπης, αλλά και προπάντων προς όφελος των ανθρώπων αυτών που είναι υποπροστασία. Και δεν μπορώ να διανοηθώ λέξεις όπως ότι διαπραγματεύονται, ότι χρησιμοποιούνται από την κυβέρνηση οι ανθρώπινες ζωές και διαπραγματεύονται οι ανθρώπινες ζωές σε μια διαπραγμάτευση όπου διαπραγματεύτηκαν τη ζωή των Ελλήνων πολιτών και τη ζωή των προσφύγων και των παιδιών. Που, όπως σας είπα, είναι στις έκτακτες συνθήκες, στην συνθήκη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μάλιστα ακόμη και του Δουβλίνου, που μας έβαλαν σε περιπέτεια πολιτική, εδώ να μην δίνεται πολιτικό άσυλο σε άλλες χώρες, και η πρώτη χώρα, και ακόμη και αν προσφεύγουν σε άλλες χώρες και καταφέρνουν οι μετανάστες ή οι πρόσφυγες, όταν πιάνονται σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, να επιστρέφουν στη χώρα όπου πρώτα, δηλαδή στην Ελλάδα, όπου είναι είσοδος χώρα. Κονδύλια που δόθηκαν, τα εκατομμύρια πρόσφατα, τα 10 εκατομμύρια για τη σύντηση των προσφύγων, φαίνεται ότι έχουν φαγωθεί από πολιτικούς της κυβέρνησης του κ. Τσίπρα, όπως λέει το Ελεγκτικό Συνέδριο, και ζητούνται πίσω τα χρήματα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι παίζεται ένα τεράστιο παιχνίδι πάνω στις ανθρώπινες ζωές και ιδίως στις ζωές των παιδιών. Και όπως θα σας πω κάτι που μου είπε συγκλονιστικό ο πνευματικός μου, ο οποίος ζει στη Μυτιλήνη, ότι οι πολίτες εκεί, οι Έλληνες πολίτες, οι κάτοικοι, βοηθούν τους πρόσφυγες, ενώ δεν τα δείχνει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, παρουσιάζοντας εικόνες και καλά τσιχαντιστών που ήρθαν να εισβάλλουν στη χώρα μας και που αποτελούν το κακό και την αιτία όλων των δεινών αυτής της χώρας, και ότι μέσα από τη θάλασσα αυτή έρχεται ο Ιησούς Χριστός. Γιατί, ξέρετε, ο Ιησούς είπε οι πεινώντες και αυτοί που βοηθούν τους πεινώντες και αυτοί που βοηθούν αυτούς που έχουν ανάγκη, και εκεί είναι που βγαίνει ο Ιησούς Χριστός. Είναι απαράδεκτο για την ανθρωπότητα, είναι ντροπή για την ανθρωπότητα, για τον ανθρωπισμό, του να υπάρχουν αυτές οι σκηνές και να πνίγονται παιδιά μικρά, προσπαθώντας να βρουν διαφυγή από μια χώρα η οποία βρίσκεται σε εμπόλεμη κατάσταση, και ιδίως σε μια χώρα η οποία ουδέποτε υπήρχε στους αιώνες των αιώνων στην ιστορία της ρατσιστές. Ρατσιστές υπήρξαν οι σφαγείς της Ευρώπης, οι ίδιοι οι Δυτικοευρωπαίοι, οι οποίοι έχουν αποδείξει στην ιστορία τους ότι στο όνομα του ακόμη και του Ιησού, ακόμη και της Εκκλησίας, σφάγιασαν πληθυσμούς και συνεχίζουν να σφαγιάζουν με τον τρόπο τους ή με άλλες μεθόδους πληθυσμού, είτε με τον πόλεμο είτε με οικονομικούς πολέμους, όπως κάνουν το ίδιο στη χώρα μας. Έτσι λοιπόν είναι αδιαπραγμάτευτα αυτά τα σημεία. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι καταρχήν, ότι σας είπα, ακόμη και στη συνθήκη του Δουβλίνου που υπέγραψαν, η συνθήκη αυτή προβλέπει ότι σε έκτακτες περιπτώσεις και ανάγκες όπως είναι αυτές, δηλαδή που είναι πρόσφυγες αποδεδειγμένα, θα πρέπει να ενεργοποιηθούν έκτακτες. Λοιπόν, καταρχήν να πέσει ο φράκτης στον Εύρο. Είναι απαράδεκτο να υπάρχει ο φράκτης για να είναι πιο ασφαλής η είσοδος των προσφύγων αυτών, γιατί πηγαίνουν και πνίγονται στη θάλασσα επειδή δεν έχουν άλλον τρόπο για να έρθουν, αφού ούτως ή άλλως θα προσπαθήσουν να έρθουν για να διασωθούν. Δεν βλέπω το λόγο να υπάρχει και να διατηρείται ένας τέτοιος φράκτης που ο ΣΥΡΙΖΑ ο ίδιος κατηγορούσε και ο ίδιος ο κ. Τσίπρας ονόμαζε τείχος της ντροπής και ο ίδιος ως πρωθυπουργός τώρα αρνείται να ρίξει. Και επίσης να βοηθηθούν για να μεταβαίνουν στη χώρα, να αξιοποιηθούν όλα αυτά τα κονδύλια και να δίνεται άσυλο για να μπορέσουν οι άνθρωποι αυτοί να ανοίξουν όλα τα σύνορα της Ευρώπης και να δεχθούν με ποσοστώσεις όλους αυτούς τους πρέσφυγες και να τους προστατεύσουν όπως οφείλουν από το διεθνές δίκαιο. Κυρία Μακρύ, απλά επιτρέψτε μου να θέσω κάποια ερωτήματα. Για το διαχωρισμό Εκκλησίας-κράτους, τι θέση παίρνετε? Το διαχωρισμό Εκκλησίας-κράτους είναι ένα μεγάλο θέμα και ζήτημα που θα πρέπει να γίνει μεταξύ της πολιτείας και με συζήτηση. Δεν είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να συζητηθεί. Δεν μπορώ να λάβω θέση περί αυτού. Αυτό το οποίο με λυπεί είναι ότι η θρησκευτική ηγεσία δεν στάθηκε για ακόμη μια φορά στο ύψος των περιστάσεων. Έχουν και αυτή τη μεγάλη τους ευθύνη. Μάλιστα υπάρχουν υπόνοιες με εμπλοκή τους για τα συμφέροντα της Εκκλησίας, όχι των πιστών, της Εκκλησίας πρέπει να πω, με την πολιτική εξουσία και ηγεσία.
την οποία υποβοηθούν και πολιτικά. Η μόνη παρέμβαση που είδα από τον Αρχιεπίσκοπο είναι μια αισχρή παρέμβασή του σε πολιτικά που δεν τον αφορούν. Όταν δεν είδα να υπάρχουν ίδιες παρεμβάσεις για όλες αυτές τις παραβιάσεις επί 5 χρόνια των ανθρωπίνων δικαιωμάτων των Ελλήνων πολιτών, ήταν η μόνη που έκανε η παρέμβαση ότι οι πολίτες θα πρέπει να σιωπήσουν και να πάψουν να αγωνίζονται για την προάσπιση των δικαιωμάτων και της ζωής τους, επειδή ψήφισαν, λέει, τον Σεπτέμβριο. Αυτό είναι κατάφορη παραβίαση και αυτό βέβαια προέκυψε μετά από την επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού, όπου διαβεβαίωσαν μετά από τις γνωστές δηλώσεις του φίλοι για τα θρησκευτικά, προκάλεσαν αναστάτωση και βέβαια τα κάνουν μόνο για ψηφοθετικούς λόγους και απώλειας έτσι του πολύ μεγάλου ποσοστού που ελέγχει η Εκκλησία των ψηφοφόρων. Γι' αυτό θα πρέπει να πούμε λοιπόν ότι οι ψηφοφόροι θα πάψουν πια να επηρεάζονται και να ψηφίζουν με βάση εντολές που τους δίνουν τις εκκλησίες, με βάση εντολές που τους δίνουν τέτοιοι άνθρωποι και να ψηφίζουν κατά τη συνείδησή τους και οι ίδιοι, να είναι ενημερωμένοι για το μέλλον των παιδιών, στο μέλλον της χώρας και για το συλλογικό καλό. Δεν είναι λοιπόν να μας κατευθύνει κανένας ή να μας κατευθύνει κανένας σύλλογος εννοώ ομάδων, κανένας παπάς, κανένας κτλ. Το τι θα ψηφίσουμε εμείς ως πολιτικά. Άλλωστε ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός διαχώρισε την πολιτική από την θρησκεία, λέγοντας ότι αποδώστε στον Καίσαρα τα του Καίσαρος και στον Θεό τα του Θεού. Είναι άσχετα αυτά, δεν πρέπει να εμπλέκεται η πολιτική με τη θρησκεία σε κανέναν τρόπο. Δέχτηκαν και απαλλάχτηκαν σκανδαλωδώς από τα capital control, επικαλούμενοι το έργο το οποίο προβαίνει η Εκκλησία, από τις σχέσεις που έχουμε με την Εκκλησία, με τους παπάδες κλπ. Οι οποίοι δίνουν μεγάλο αγώνα, με αντίξωες συνθήκες στηρίζοντας τους πολίτες σε αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνάει ο λαός μας. Βλέπω ότι ακόμη και τα συσίτια που έχουν οργανώσει δεν έχουν τη στήριξη της Εκκλησίας από πάνω, δηλαδή των πολιτικών τους, ας το πούμε, όχι πολιτικών, των προϊσταμένων τους, των θρησκευτικών προϊσταμένων τους. Κάνουν υπεράνθρωπες προσπάθειες με πάρα πολύ λίγα μέσα, προκειμένου λοιπόν έτσι ακολουθείται δηλαδή τα ίδια και τα αυτά όπως ακολουθείται σε όλη την κοινωνία οι δομές που ακολουθούνται και στην πολιτική σε αυτή την ιστορία. Θα είμαι ξεκάθαρη, μπορεί να είμαι έτσι σκληρή σε όλα αυτά τα οποία λέω, αλλά λυπάμαι πάρα πολύ που δεν άκουσα 5 χρόνια τον Ιερώνυμο ή οποιονδήποτε στην κεφαλή της Εκκλησίας να βγαίνει και να παίρνει θέση υπέρ του λαού και υπέρ αυτών. Δηλαδή δεν τον άκουσα να παρεμβαίνει πολιτικά όταν πέρασε από το Ελληνικό Κοινοβούλιο το μνημόνιο, το οποίο κατάφορα είναι αντισυνταγματικό και παραβιάζει τη δημοκρατία, παραβιάζει τα δικαιώματα των Ελλήνων πολιτών. Για το φορολογικό, κυρία Μακρύ, και για αυτό που γίνεται τώρα με την εκπαίδευση. Αυτό το οποίο γίνεται είναι η γελοιότητα και αποδεικνύει λοιπόν ότι καταρχήν θα πρέπει να σας πω ότι όλα αυτά τα μέτρα που λένε για τα λοιπά τα πρότειναν οι ίδιοι. Δηλαδή τα προαπαιτούμενα ήταν εισήγηση της ελληνικής κυβέρνησης και μέτρα που πρότειναν οι ίδιοι στους δανειστές. Πρότειναν λοιπόν συγκεκριμένα μέτρα, τα οποία άνοιξε η Βουλή, γιατί οι βουλευτές οι Ευρωπαίοι ήταν σε διακοπές καθώς κλείνει τα κοινοβούλια τους τουλάχιστον ένα τρίμηνο όλο το καλοκαίρι. Άνοιξαν λοιπόν μέσα στον Ιούλιο τη Βουλή και τη Γερμανική Βουλή και έτσι ψηφίστηκαν και εγκρίθηκαν τα προαπαιτούμενα μέτρα και από τα κοινοβούλια της Ευρώπης, των ευρωπαϊκών κρατών. Αυτά τα μέτρα λοιπόν έρχονται τώρα και οι ίδιοι αναζητούν ισοδύναμα όταν μέσα στο μνημόνιο που ήρθε μετά και επικυρώθηκε στην ουσία τον Αύγουστο, τα έχουν κλείσει. Δηλαδή λένε ότι δεν έχουν δυνατότητα αναδιαπραγμάτευσης αυτά τα πράγματα. Απλά στο θέμα με το ΦΠΑ της εκπαίδευσης έγινε το εξής, ότι προσέφυγαν οι ιδιοκτήτες των σχολείων στην Ευρωπαϊκή Ένωση και εκεί η Ευρωπαϊκή Επιτροπή απεφάνθη ότι αυτό είναι παραβίαση του ευρωπαϊκού δικαίου και των ευρωπαϊκών κανονισμών. Έτσι λοιπόν ζητήθηκε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να μην φορολογηθεί. Αυτό που δεν ξέρετε βέβαια είναι ότι εκεί εξαιρέθηκαν και έκαναν αιτήματα εξαιρέσεων τα πολύ ακριβά σχολεία που πραγματικά απευθύνονται σε πλούσιους, οι οποίοι μπορούν να πάνε τα παιδιά τους σε αυτά τα σχολεία, μεταξύ των οποίων και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Τα πανάκριβα αυτά τα σχολεία λοιπόν με τα πολύ ψηλά δίδακτρα, τα οποία πρέπει να σας πω τα περισσότερα, θεωρούνται μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί, παρόλο που εισπράττουν πολύ ψηλά δίδακτρα, χωρίς να ελέγχονται από το κράτος, χωρίς να δίνουν φόρο και έχουν εξαιρεθεί από το φόρο. Αυτά τα σχολεία τα οποία έχουν χορηγίες, αυτά τα σχολεία τα οποία έχουν δωρεές εκατομμυρίων ευρώ και σας είπα εισφορές από τους ίδιους τους γονείς. Αυτά τα σχολεία τα οποία πηγαίνουν οι Έλληνες πολίτες, τα παιδιά τους, τα ιδιωτικά, είναι ιδιωτικές επιχειρήσεις
που απασχολούν εκατοντάδες δασκάλους και προσωπικό, είναι τουλάχιστον 80.000 τα παιδιά που πηγαίνουν στα ιδιωτικά σχολεία και 20.000 μόνο οι δάσκαλοι που απασχολούνται στα ιδιωτικά σχολεία. Και τα πηγαίνουν οι μέσες οικογένεια με πάρα πολύ στέρηση, καθώς πρέπει να σας πω, το πρόβλημα είναι ότι επειδή δεν υπάρχει κοινωνικό κράτος, οι γυναίκες και οι οικογένειες που δουλεύουν μέχρι αργά, είναι αδύνατον όταν πηγαίνει το παιδί στο σχολείο. Να σας πω, στις 8 η ώρα και σχολάει στις 12 στο δημοτικό, επειδή και εγώ τα παιδιά μου στο ιδιωτικό σχολείο τα πηγαίνω αναγκαστικά, όταν με το που έπρεπε να επιστρέψω στη δουλειά μου από την άδεια της μητρότητας, ανακάλυψα ότι δεν υπήρχε για μένα θέση στον παιδικό σταθμό, γιατί υποχρεωτικό είναι το νηπιαγωγείο, άρα έπρεπε ή να οδηγηθώ στο να πληρώνω μαύρα μία γυναίκα να τα κρατάει, όσο εγώ θα πήγαινα στη δουλειά μου, καθώς ως δημόσιο εγώ προσωπικά υπάλληλος, έπρεπε να είμαι στη δουλειά μου στις 8 παρά ή στις 7.30, όταν το παιδί το παραδίδεις στις 8-8.30 ώρες στο σχολείο. Άρα είναι αδύνατο να είσαι στη δουλειά σου, στην οποία δέχεσαι και για 5 λεπτά επιπλήξεις και μπορεί να σε στείλουν στα πειθαρχικά. Επίσης λοιπόν, και δεν προβλέπει λοιπόν για την εργαζόμενη μητέρα καμία παροχή. Και ούτε είχα τη δυνατότητα να σχολάμε στις 4 και 5 η ώρα, να μπορέσουμε να πάρουμε τα παιδιά που σχολάνε στις 12 η ώρα. Άρα λοιπόν αυτό είναι ίσα-ίσα το αντίθετο. Ότι και προσφέρει μέσω των ασφαλιστικών εισφορών φόρου στο κράτος, στο σχολείο, και διευκολύνει και μπαίνει ως τεκμήριο οι αποδείξεις και λοιπά από τα σχολεία στον φορολογούμενο και φορολογείται και ο γονιός, ο οποίος στέλνει το παιδί του στο σχολείο, και το δημόσιο πρέπει να σας πω απαλλάσσεται από 5.000 ευρώ, καθώς το κόστος ενός παιδιού που πηγαίνει στο δημόσιο σχολείο είναι 5.000 ευρώ και ακόμη και τα βιβλία στα ιδιωτικά σχολεία οι γονείς επιβαρύνονται με το κόστος αγοράς τους. Ενώ αν πήγαιναν στο δημόσιο δεν θα αγόρασαν τα βιβλία. Και αυτό λοιπόν είναι από το στέρημα των γονεών εργαζομένων, όπως και στις ιδιωτικές επιχειρήσεις, που οι μητέρες μπορεί να δουλεύουν πάρα πολλές ώρες, από 10, 12 ίσως και παραπάνω ώρες. Είναι αδιανόητο με τη λειτουργία των σχολείων και όταν δεν παρέχουν, όπως σας είπα, όπως σε άλλες περιοχές της Ευρώπης, όπου οι εταιρείες, σας πληροφορώ, έχουν παιδικούς σταθμούς μέσα στις ίδιες τις εταιρείες και διευκολύνουν με 8ωρα και 6ωρα τις γυναίκες, τις μάνες, προκειμένου να μπορούν να παίρνουν τα παιδιά τους. Εδώ στην Ελλάδα δεν είναι κοινωνικό κράτος. Ας το κλείσουμε σιγά σιγά αυτό το θέμα. Βεβαίως, είναι σημαντικό, επειδή με ρωτήσατε λοιπόν, αυτά είναι λοιπόν τα δεδομένα. Και αυτό το οποίο ισοδύναμο πρέπει να πούμε που έβαλαν στην ιδιωτική εκπαίδευση είναι ένα ισοδύναμο που προτίμησαν προκειμένου να μην φορολογήσουν το εισαγόμενο βοδινό κρέας. Έβαλαν δηλαδή ανώτερο το βοδινό κρέας το εισαγόμενο από ότι τα παιδιά και την εκπαίδευση. Ισχύει αυτό που λέτε, έτσι είναι. Και να περάσω λίγο, κυρία Μακρύ, πιστεύω και όσοι μας παρακολουθούν τώρα θα έχουν την περιέργεια, εσείς ήσασταν και στη Βουλή και στον ΣΥΡΙΖΑ, αν ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν διατεθειμένος όντως να οδηγήσει την διαπραγμάτευση στα άκρα. Καταρχήν θα πρέπει να σας πω, εγώ δεν ήμουν στο ΣΥΡΙΖΑ, ήμουν στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ. Σας εξήγησα ότι δεν υπήρξα μέλος του ΣΥΡΙΖΑ, του κόμματος, δεν συμμετείχα καθόλου, γιατί δεν υπήρχα απλά μέλος κομματικό στις διαργασίες του ΣΥΡΙΖΑ. Ωστόσο ενημερωνόμουν από άλλα μέλη της κοινοβουλευτικής ομάδας. Γνωρίζετε το κλίμα που υπήρχε. Αυτά, ως λοιπόν βουλευτής, όπως σας είπα στην αρχή, και δεν προσέξατε προφανώς, είχα και ζητούσαμε... Το πρόσεξα, κυρία Μακρύ, απλώς γνωρίζετε το κλίμα που υπάρχει στο ΣΥΡΙΖΑ. Όταν λέτε, οι βουλευτές δεν μπορούν να στηρίζονται στο κλίμα που υπάρχει, οι βουλευτές χρειάζονται δεδομένα, γιατί υπάρχει σοβαρότητα. Δεν μυρίζουν ούτε τα δάχτυλά τους, ούτε βγάζουν από το μυαλό τους πράγματα και βλέπουν. Κάτι περισσότερο γνωρίζετε όμως εσείς από εμάς τους πολίτες. Λοιπόν, δεν γνωρίζαμε, σας ενημέρωσα ότι δεν μας ενημέρωναν, παρόλες ξέραμε ότι ήξεραν και οι Έλληνες πολίτες μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός ήταν αδιάφορος, το Μαξίμου ήταν αδιάφορο και δεν ενημέρωνε κανέναν από τους βουλευτές για την πορεία των διαπραγματεύσεων. Κάποια στιγμή αρχίσαμε να ανησυχούμε οι βουλευτές και σας είπα ότι στείλαμε επανειλημμένως με πολλές προσπάθειες email προς την κοινοβουλευτική ομάδα, γιατί δεν δεχόταν να δει καθόλου ο Αλέξης Τσίπρας βουλευτές ή εκπροσώπους των βουλευτών μέσω του κοινοβουλευτικού εκπροσώπου, προκειμένου ξέρετε, να ζητήσουμε να ενημερωθούμε σοβαρά ή και μυστικά ακόμη ή μη μυστικά. Το μόνο που μας ζητήθηκε μετά ήταν ας πούμε, να πληρώσουμε και τα σπασμένα και βρεθήκαμε και υπέτοι. Μπορούσαμε να βοηθήσουμε και να στηρίξουμε και μέσω ομάδα τεχνοκρατών και από το κόμμα που είχε φτιάξει μέσα από τους τομείς και είχε ψηφίσει και εγκρίνει το πρόγραμμά του με εξαιρετικούς ανθρώπους οι οποίοι συμμετείχαν στο ΣΥΡΙΖΑ και τεχνοκράτες και αυτούς που είπαμε στη Βουλή. Με τη βοήθεια αυτή όλοι οι βουλευτές όλων των κομμάτων, από όλα τα κόμματα, να συνεδρίαζε η Επιτροπή Οικονομικών Υποθέσεων σε συνεργασία με τους τεχνοκράτες που ήδη υπήρχαν στη Βουλή, προκειμένου
έτσι να έχουμε δημιουργήσει κι εμείς και να υπάρχουν και εναλλακτικά πλάνα. Αλλά ζητήθηκε μέσα σε 3 λεπτά και μετά από βία του Πρωθυπουργού που ήθελε να μπούμε στα προαπαιτούμενα χωρίς να έχουμε καμία επί 8 μήνες ενημέρωσης και να έρχεται και να ζητάει από τους βουλευτές μιας κοινοβουλευτικής ομάδας 149 ατόμων να πούνε τη γνώμη τους για τη διαπραγμάτευση, ενώ δεν είχαν τα δεδομένα, ενώ δεν είχαν τα δεδομένα του κράτους και ενώ δεν γνώριζαν τίποτα από τη διαπραγμάτευση. Αυτά νομίζω όλα αποδεικνύουν ότι αυτό το πράγμα ήταν ένα ξεκάθαρο παιχνίδι, το οποίο παίχτηκε σε βάρος των βουλευτών και σε βάρος βέβαια των πολιτών. Να σας κάνω και 2 τελευταίες ερωτήσεις για να κλείσουμε σιγά σιγά. Πρώτα θα ήθελα να σας ρωτήσω αν ενημερωθήκατε για το 1101 που είχαμε περιέργεια. Δεν έχω ενημερωθεί, έχω όμως μιλήσει με τον Γιάννη τον Βαρουφάκη. Η δική του, να σας πω, άποψη αυτή τη στιγμή είναι ότι χάσαμε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία και τώρα η λύση είναι απ' έξω και μέσα από μια ευρωπαϊκή προσπάθεια. Βέβαια δεν διαφωνώ με την άποψή του ότι υπήρξε η ευκαιρία, όπως σας είπα και εγώ και ανέλησα, και ότι χρειαζόμαστε τη σύμπραξη όλων των ευρωπαϊκών δυνάμεων. Μια δουλειά η οποία έχει ξεκινήσει η πρόεδρος της Βουλής να κάνει με συνεχείς επαφές και με ευρωβουλευτές και με άλλα κόμματα που στήριζαν. Και μάλιστα θυμάστε ότι τότε με τη διαπραγμάτευση σε πάρα πολλές χώρες της Ευρώπης έγιναν διαδηλώσεις πολυπληθείς υπέρ της χώρας και στηρίζοντας την ελληνική κυβέρνηση και το λαό για το δημοψήφισμα. Είχε τη στήριξη του λαού. Θυμάμαι ότι στο 200.000 κόσμος, νομίζω μόνο στο Βερολίνο, είχε διαδηλώσει συμπαραστεκόμενο στον ελληνικό λαό για το δημοψήφισμα, όταν έκλεισαν τις τράπεζες, εκείνη την εβδομάδα πριν από το δημοψήφισμα. Ωστόσο όμως, εγώ θεωρώ ως πολιτικός και ως πολίτης, ότι όπως σας είπα και πιστεύω πάντα στη δημοκρατία δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Νομίζω ότι τώρα ξεκινάμε, ότι ίσως ήταν και καλύτερα γιατί αποδείχτηκε, θα ήταν κρίμα να ζούμε έτσι μέσα σε ένα σύννεφο ότι όλα και να έχουμε μια λανθασμένη εντύπωση. Εγώ χαίρομαι που έγιναν όλα αυτά και αποκαλύφθηκε και πάρα πολύ σύντομα ποιος ήταν ο ρόλος των ανθρώπων που και εγώ ήλπιζα σε αυτούς. Πιστεύω ότι σας είπα δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Θα γίνει μια προσπάθεια του πορίσματος της αλήθειας, των θεμάτων των γερμανικών αποζημιώσεων, προκειμένου οι πολίτες να ενημερωθούν. Αυτό είναι το βασικό βήμα, η ηρεμία, η ψυχραιμία, η ενημέρωση προπάντων και έτσι προκειμένου να συσταθούν οι δυνάμεις της κοινωνίας και όλοι μαζί ενωμένοι να διεκδικήσουμε τη μεγάλη ανατροπή και τη διεκδίκηση της εθνικής μας κυριαρχίας και της λαϊκής κυριαρχίας. Κυρία Μακρύ, πιστεύετε ότι η λαϊκή ενότητα θα διεκδικήσει εντός ολίγου την είσοδό της στη Βουλή αλλά και τη συσπήρωση της αριστεράς? Καταρχήν η λαϊκή ενότητα είναι μέτωπο, γι' αυτό λέγεται και λαϊκή ενότητα. Το ότι προέρχεται από τον κορμό της αριστεράς, της πραγματικής αριστεράς, γιατί δεν υπάρχει άλλη αριστερά αυτή τη στιγμή στη χώρα, είναι μόνο οι βουλευτές αυτοί της λαϊκής ενότητας. Το ΚΚΕ έχει δυστυχώς αποδειχθεί ότι παρόλο τους αγώνες τους, παρόλη τη συμβολή τους, έχουν μια συγκεκριμένη εκ του ασφαλούς πολιτική θέση, η οποία όμως δεν εξηγούν ποτέ με ποιον τρόπο θα πραγματοποιηθεί. Εγώ σέβομαι κυρίως αυτό το κόμμα το οποίο έχει δώσει αγώνες για τους εργαζόμενους και στους δρόμους και έχει δώσει και μάχη στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Αλλά ωστόσο όμως θα πρέπει να πω ότι όταν κάνεις προτάσεις, θα πρέπει τις προτάσεις αυτές καταρχήν να μπορείς να τις τεκμηριώσεις και να τις αποδείξεις. Όπως είπατε και εσείς ότι ποια είναι η πρότασή σας. Όταν μας λένε λοιπόν για έξοδο από την Ένωση, έξοδο από το ΝΑΤΟ και έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα πρέπει να μας πούνε ποιο είναι το πλάνο τους και πώς αυτό θα πραγματοποιηθεί και όχι να πετάμε επί 40 χρόνια ρουκέτες. Βέβαια, επειδή κινδύνευσαν να πάνε σε πολύ ψηλά ποσοστά, στο debate παρακολουθήσαμε τον κύριο Κουτσούμπα να δηλώνει ότι δεν είναι, μπορεί να λέει ως κόμμα επί 40 χρόνια ότι εμείς ωραία πρεσβεύουμε το έξω από την Ευρώπη, έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση και έξω από το ΝΑΤΟ, αλλά αυτή τη στιγμή δεν γίνεται να βγούμε έξω από την Ευρωζώνη. Αποδέχτηκε δηλαδή τα μνημόνια και το Brexit ως επιχείρημα. Είναι ωραία εκ του ασφαλούς, ξέρετε, να είμαστε μόνο στο Κοινοβούλιο και στο Ευρωκοινοβούλιο και να καταγγέλουμε ότι καταγγέλνουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Κοινοβούλιο, αλλά όμως μας αρέσει να παίρνουμε κρατικές επιχορηγήσεις, να μην δεχόμαστε κανέναν έλεγχο για τα οικονομικά του κόμματος και να βαδίζουμε με μια πολιτική εκ του ασφαλούς. Αυτά τα πράγματα δεν χωρούν πια σε αυτή την κατάσταση που έχει φτάσει η χώρα. Εγώ θεωρώ η λαϊκή ενότητα τους πραγματικούς αριστερούς, οι οποίοι είναι οι έντιμοι αριστεροί, αυτοί οι αριστεροί που εγώ γνώριζα καθώς δεν προέρχομαι από το χώρο της αριστεράς.
Αυτό λοιπόν, εγώ είμαι περήφανη που συνέπραξα και υπήρξε συνοδοιπόρος και θα υπάρξω και θα στηρίζω τους ανθρώπους αυτούς, οι οποίοι όταν ήρθε η ώρα απέδειξαν με λόγια, όχι με λόγια, αλλά με πράξεις αυτά που τα οποία πρέσβευαν. Καθώς οι ίδιοι είναι στελέχη της αριστεράς πάρα πολλά χρόνια, ο επικεφαλής μας, ο κ. Λαφαζάνης, είναι επί χρόνια έτσι στην αριστερά, σπουδαίο της αριστεράς. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είχε υπουργικό θόκο, όπως και ο κύριος Στρατούλης και πάρα πολλοί από τους βουλευτές μας της Λαϊκής Ενότητας, και όταν ήρθε η ώρα δεν πρόδωσαν τη χώρα και δεν προτίμησαν τις καρέκλες τους, όπως και η πρόεδρος της Βουλής, και είναι προς τιμήν τους. Και βέβαια αυτό με χαροποιεί, ότι τουλάχιστον μπορεί να ήμασταν λίγες οι φωνές, τους 330 κάτι μπορεί να φαντάζουν πάρα πολύ λίγοι, ωστόσο νομίζω ότι ήταν σημαντικό ότι βρεθήκαμε αυτοί οι 30 βουλευτές και βέβαια 27, γιατί κάποιοι πρέπει να ξέρετε ότι από το ΣΥΡΙΖΑ αποφάσισαν να μην κατέβουν στις εκλογές. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν θα ενεργοποιηθούν σε επόμενη φάση. Εγώ νομίζω ότι έχουν αποδείξει το ποια ακριβώς είναι. Έτσι λοιπόν έμπρακτα οι άνθρωποι αυτοί έδειξαν την αξία τους, και ο κ. Λαφαζάνης προχθές στη συνέντευξή του δήλωσε ότι εγώ δεν θα θυσίαζα ποτέ τον ελληνικό λαό για κανένα νόμισμα και για κανένα λόγο. Το επαναλαμβάνω κι εγώ, ότι οι πολιτικοί δεν θα πρέπει να θυσιάζουν ποτέ έναν λαό, ποτέ τους πολίτες όταν έρχεται η ώρα, και δεν υπάρχουν ούτε 17, ούτε 27, ούτε 107 ώρες, γιατί με αυτή τη λογική, ξέρετε, 17 χρόνια στην αντίσταση, όταν στην ουσία ήταν 17χρονες γυναίκες, οι οποίες, και μάλιστα η Λέλα Καραγιάννη, μια αγωνίστρια της αριστεράς, την οποία εκτέλεσαν οι Γερμανοί, η οποία βοήθησε στην αντίσταση, είχε 5 παιδιά, έβαλαν στον κρόταφο του παιδιού της το πιστόλι και την απειλούσαν για να δώσει τους αντιστασιακούς και να προδώσει, γιατί είχε μια οργάνωση που την έλεγε Μπουμπουλίνα, όπου βοηθούσε, ξέρει, για τους Άγγλους συμμάχους, στρατιώτες κτλ. Έτσι λοιπόν έβαλαν στο μικρό παιδί της στο κρόταφο το πιστόλι, απειλώντας, και είπε ότι εγώ είμαι Ελληνίδα και μπορεί να μου σκοτώσει τα παιδιά, αλλά δεν θα σκοτώσετε σε καμία περίπτωση την Ελλάδα. Όταν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι έχουν δώσει έτσι τη ζωή τους, όπως και η Ρο Κωνσταντοπούλου, που είναι ένα δείγμα που η 17 χρόνια έδωσε τη ζωή της και αυτή βασανίστηκε από τους Γερμανούς, αρνούμενοι οι άνθρωποι αυτοί να προδώσουν, όταν οι μικρά παιδιά, πρέπει να σας πω, νομίζω στο χωριό το κομμένο της Άρτας, αν δεν κάνω λάθος, τα 3 παιδιά εκτελέστηκαν 8, νομίζω χρονών, 8, το μικρότερο 8 χρονών, γιατί αρνήθηκαν να πούν που κρύβεται ο πατέρας τους, ο αντιστασιακός, στους Ναζί. Μάλιστα, αυτό λοιπόν, γιατί τα λέω, είναι πολύ σημαντικά. Όταν λοιπόν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, οι προγονείς μας, έδωσαν το αίμα τους με αυταπάρνηση για να είμαστε εμείς ελεύθεροι, όταν λοιπόν τους έβαλαν τα πιστόλια στον κρόταφο και τους βασάνιζαν και αρνήθηκαν να προδώσουν, τότε λοιπόν είναι αδιανόητο για έναν πρωθυπουργό της χώρας, που θέλει να λέγεται αυτή τη στιγμή πρωθυπουργός, να επικαλείται τις 17 ώρες στις οποίες υποτάχθηκε και προσκύνησε εκβιαστές που κατάφορα παραβιάζουν τα δικαιώματα του λαού μας επί 5 χρόνια, και να αποδεχθεί να υπογράψει για λογαριασμό ενός λαού αυτή την κατάπτυστη πράξη που τον βάζει στην ιστορία με μαύρα γράμματα και τον αναδεικνύει ως έναν εθνικό πλέον προδότη, ως έναν υπεύθυνο στο εθνικό δίκαιο εσχάτης προδοσίας και στο διεθνές εγκληματία κατά της ανθρωπότητας και του ελληνικού βαρύ λαού. χαρακτηρισμοί. Αυτά όλοι οι πολίτες. Το Μνημόνιο 3 είναι μια τέτοια συνθήκη που στο εθνικό δίκαιο είναι πράξη εσχάτης προδοσίας και στο εθνικό μια πράξη εγκλήματος κατά της ανθρωπότητας. Δεν θα σταματήσουμε τον αγώνα με όλες τις δυνάμεις της υγιής. Οι δυνάμεις θα ανασυνταχθούν από την κοινωνία. Η κοινωνία θα βρει τη δύναμη όπως βρήκαν οι δικοί μας πρόγονοι και δεν θα επιτρέψουμε την παράδοση της πατρίδος μας την περαιτέρω. Θα αγωνιστούμε και θα επιδείξουμε αλληλεγγύη ο ένας με τον άλλον για να νικήσουμε. Αυτό θα το κάνει όταν θα ηρεμήσει η κοινωνία και θα αντιληφθεί, γιατί ήταν σοκαρισμένη και ήταν μικρό το χρονικό διάστημα για να μπορέσει να αντιληφθεί τι ακριβώς έχει συμβεί. Και βέβαια έχοντας και όλη μέρα αυτά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στα συστημικά να τον βομβαρδίζουν με την προπαγάνδα. Θα συνεχίσουμε λοιπόν και χάσαμε μία απλά μάχη. Η Βουλή δεν είναι κάτι τόσο σημαντικό, ιδίως να σας πω δεν μου λείπει και καθόλου το να μην είμαι και βουλευτής σε αυτή τη συγκεκριμένη Βουλή, η οποία δεν έχει καμία υπόσταση όταν είναι Βουλή, που κατά το μνημόνιο που έχουν υπογράψει λέει ξεκάθαρα μέσα με υπογραφές του Πρωθυπουργού της χώρας ότι αυτή η Βουλή θα λειτουργεί καθ' υπόδειξη των δανειστών.
και ότι τα νομοσχέδια θα έρχονται γραμμένα από τους ίδιους τους δανειστές και θα έρχονται οι βουλευτές και απλά θα τα υπογράφουν. Το να είμαι βουλευτής και να έμενα βουλευτής μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ και να υπογράφω τέτοιες πράξεις, οι οποίες ξέρω ότι βλάπτουν το λαό και τον φτωχοποιούν, ότι εξαιτίας και από τις υπογραφές μου θα αρπάζουν αύριο τα σπίτια των Ελλήνων πολιτών παρνήθων, ότι αύριο θα περικόπτουν τη σύνταξη και το γάλα του συνταξιούχου, ότι τα παιδιά θα μένουν χωρίς φάρμακα και θα λιμοκτονούν και θα λιποθυμούν από ασθία. Νομίζω ότι για να κρατώ εγώ μια βουλευτική καρεκλίτσα και να υπάρχει ένας θόκος για μένα, νομίζω οι καρέκλες είναι εφήμερες. Και είναι προς πρέπει να τιμή σας κοιτάξουμε αυτό, πολύ πιο μπροστά το μέλλον. Όλοι έτσι λειτουργήσαμε, χωρίς να είμαστε συνεννοημένοι. Σας είπα, είμαι περήφανη που συμπράττω με τους ανθρώπους αυτούς. Ό,τι και να γίνει, αυτοί οι άνθρωποι δεν. Γιατί απέδειξαν, όπως σας είπα, εμπράκτως το ποια ακριβώς είναι και κράτησαν τις αρχές και τις αξίες και της αριστεράς που προτάσουν, αλλά και τις αξίες τις ανθρώπινες. Και αυτό έχει σημασία για εμένα. Υπάρχει πολύ μακρύς δρόμος. Η κοινωνία, σας είπα, θα ανασυνταχθεί, θα βρει τη δύναμη προκειμένου να προχωρήσουμε μπροστά. Γιατί αυτό το πράγμα και το μνημόνιο, όταν είναι μέχρι το 2045, καταλαβαίνετε ότι είναι αδιανόητο, είναι εκβιαστές, θα ζητούν καινούργια μέτρα, θέλουν να ξεπουληθεί ό,τι υπάρχει στη χώρα, είτε από ιδιωτική είτε από δημόσια περιουσία, και μετά να αφήσουν τη χώρα όπως έκαναν σε άλλες χώρες, καμένοι στην ουσία πραγματικά γη. Δεν θα Λοιπόν, πρέπει κυρία Μακρύ, σας ευχαριστούμε πολύ. Είχαμε τα τεχνικά θέματα. Λοιπόν, Ελπίζω κάποια στιγμή να τα πούμε και από κοντά, να πούμε πολύ περισσότερα από αυτά. Καλή επιτυχία εύχομαι σε ό,τι και αν κάνετε.